Ζούλια του Ιωάννη Ψυχάρη. Αφηγείται η Ελένη Δόσιο. Πού είμαι, πού βρίσκουμαι, δεν μπόρεσα ακόμη να το καταλάβω. Τι παράξενο σπίτι που τείχους δεν έχει. Δεν είναι ξύλο, δεν είναι πέτρα, δεν είναι σίδερο τα ντουβάρια. Είναι καμωμένα από καταχνιά και μοιάζουν πιο γερά παρά ξύλο, πέτρα και σίδερο. Πολεμώ να κάμω τρύπα και δεν το κατορθώνω. Με το χέρι, με το ποδάρι, με το κεφάλι χτύπα του κάκου. Δεν κρεμνά. Τίποτης δεν βλέπω. Ώρες, μήνες, χρόνια περνούσαν και τίποτης δεν έβλεπα. Ποιος το λέει πως δεν μπορεί μάτι ανθρώπου να κοιτάξει τον ήλιο. Στον ήλιο μέσα να ζούσα, δεν θα με έφτανε το φως του. Να φύγει, να ξεσκορπιστεί το χάος αυτό που με σκοτώνει. Έπρεπε να γίνει, αφού την αγαπούσα. Είναι βράχος μια τέτοια νύχτα. Να μη φέγγει και ποτές. Οι κακούργοι με γέλασαν κι όλο με γελούν. Κόκκινο μελάνι. Κόκκινο ζήτησαν να με φέρουν κι είναι μαύρο σαν το αίμα. Τι να σπάσω να ξεθυμάνω. Τρίζουν τα δόντια μου, φωνάζω και δεν έρχεται κανείς και κανείς δεν μιλεί. Λέξη δεν ακούω. Αγριεύουμε. Δε σφαλνώ μάτι. Κι ο τείχος πάντα μπροστά. Τι θέλουν άραγες. Πάλε τα ρούχα μου να ξεσκίσω. Όχι, όχι. Είμαι φίνος και δεν με πιάνουν. Τον ντουβάρι μόνο να πέσει. Και δεν θέλει. Να το πάλε μαλακό σαν τον μπαμπάκι. Και κλωτσιά να του δώσεις, δε σαλεύει. Σφίξε καρλί, δάγκασε καρλί τους γρόθους σου στο στόμα σου μέσα, να σε δέσουμε κατόπι. Μη σας μέλει, δεν το κάμω πια και θα βγείτε. Ο κολάρος μου με πνίγει, να μπορούσα να τον πετάξω. Δεν θα τον πετάξω, να μη χαίρονται. Είδες άνθρωπο πιο ήσυχο από μένα. Ας πεθάνω και μια ώρα πρωτύτερα να τελειώσει. Είναι απέραντη η μοναξιά. Είναι απέραντη η μοναξιά. Ας με πουν καμιά ψευτιά, μα τουλάχιστον ας μιλήσουν. Ας ακούσω μια φωνή. Να μην με ξαναμασούν όμως όλα τα ίδια. Ποιος? Εγώ δεν ξέρω τι λέω. Να τους το δείξω. Τα θυμούμε σαν να ήταν και σήμερις. Ήμουν τότε σαλού, στο παλιό μας το σπίτι. Ήμουν κι εγώ σαν τους άλλους. Θα καταλάβουν πως είχα δίκιο. Όλα θα τα καταστρώσω με τη σειρά τους στο χαρτί. Πρέπει πια και εκείνοι να κρίνουν ίσια τα πράγματα. Ίσια και σωστά σαν και εμένα. Και τότε θα μ' αφήσουν. Και θα πέσει το ντουβάρι. Και θα με βγάλουν όξο. Όξο στα ηλιοπερέχητα τα περιβόλια. Μα πού μπορούν αυτοί να με καταλάβουν? Κανένας τους δεν αγάπησε σαν και εμένα. Κανένας τους δεν αγάπησε σαν και εμένα.
χαρούμενα τα χρυσά, τα αθώα της, τα καλά της τα μαλλιά, πως έλαμπαν εκεί κάτω, στο περιβόλι, όταν την είδα πρώτη φορά με την αδερφή μου μαζί, που περπατούσε πλάγι-πλάγι η Λέλα με την Ελένη. Τα μαλλιά σου, να τα φιλήσω, γιατί λιώνει η καρδιά μου μόνο που τα θυμούμε. Ήταν πίσω το περιβόλι και έρχονταν η Λέλα σαν τον ήλιο και ανέβαινε τα σκαλοπάτια του σπιτιού. Ποιος να μην την λατρέψει. Άμα φάνηκε, της έδωσα τη ζωή μου. Να της το πω, να την πάρω, να την αρπάξω, να φύγω, να την έχω γυναίκα μου, δική μου, να είναι δική μου όλη μέρα. Την κοίταζα και της φώναζε μέσα η ψυχή μου. Εσύ είσαι η μόνη που θα αγαπήσω. Η μόνη, η μόνη, ακούς. Γιατί τάχα της να είναι τόσο ανήξερες οι γυναίκες. Εμείς αμέσως με μια αγαπούμε, σαν την αστραπή που σε καίει πριν ακόμα σ' αγγίξει. Εκείνες καιρός της χρειάζεται, καιρός. Είναι σαν τα λουλούδια η αρχοντιά τους. Αγάλια, αγάλια. Θέλουν ώρα να ξανοίξουνε. Να νουρίσματα και τραγούδια, χάδια, μέλι γεμάτα. Λόγια, γλυκά λόγια. Τι ήθελε, να της το δώσω. Να την προσέχω σαν παιδί μου. Ό,τι ζητήσει, να της το φέρω. Λέλα, τι προστάζεις. Λέλα, θες να φύγω. Λέλα, θες να πέσω κατά γης και γονατισμένος μέρες ολάκερες να σε προσκυνώ σαν εικόνα. Είναι σαν τρεμουλιαστό πουλάκι η γυναίκα. Μην πας και την ξαφνιάσεις. Πρέπει μάνα της να γίνεις. Να της μιλάς σιγά κρυφά. Να της μάθεις εσύ τα μυστήρια του κόσμου και της ψυχής. Αχ, δεν λέω να μ' αγαπήσει. Ας δει μόνο πόσο την αγαπώ. Και πώς δεν το βλέπε. Πώς δεν το καταλάβαινε που μια φλόγα ήταν αναμένη στα στήθια μου μέσα. Δεν το νιώθε. Δεν το νιώσε μήτε εκείνη, μήτε κανένας άλλος. Κάθισε τώρα μέσα στο μυαλό μου και δεν βγαίνει πια. Και βήμα δεν κάμνει που να μην την διώ. Ήσυχη και γλυκιά σαν το καλοκαίρι. Με το μαλακό της το χαμόγελο. Με τα μικρά της τα ποδαράκια. Πήγαινε και έρχονταν η Λέλα μέσα στο σπίτι. Έτρεχε απάνω στο σταυροδρόμι με την Ελένη. Έκαμνε βίζιτες με την Ελένη. Τη συντρόφευε παντού. Έπαιζε πιάνο μαζί της. Μελετούσε μαζί της. Μιλούσε, χωράτευε, σαν να μην ήξερε τίποτες. Καμώνονταν και τότες ή όχι. Κάπου-κάπου συλλογισμένη την έβρισκες και κάθονταν. Όλα τα έχω παρατηρημένα. Τι συλλογιούνταν. Από το πρόσωπό της έφεγγε μια χαρά. Μια χαρά σιγανή. Μια ήμερη ξένιαστη χαρά. Εμένα βέβαια δεν συλλογιούνταν. Πώς μπορούσε να με συλλογιέται και να κάθεται ατάραχη. Με τόση καλοσύνη στα μάτια. Απάθεια. Απάθεια και απονιά εκεί που βασανίζουμουν και πονούσα. Με τα 20 της τα χρόνια έμοιαζε ακόμη παιδί. Τρυφερό 20 χρονό παιδάκι. Και σαν μεγαλύτερη της φαίνονταν η Ελένη. Η Λέλα βάσανα δεν είχε. Η Λέλα δεν πονούσε. Δεν της έμελε για τίποτε εκείνης. Και στο τραπέζι κάθε μέρα η Ελένη αντίκρισε τον πατέρα, εγώ αντίκρι της Λέλας. Την κοίταζα και η καρδιά μου πετούσε να μπει μέσα στην καρδιά της. Πώς την αγαπούσα. Κορμί και ψυχή. Δική μου και κανενός άλλου. Θα το μάθει.
δεν αγάπησε όποιος πάντα δεν αγαπά. Εσένα μόνη, τ' άκουσες Λέλα, τ' ακούς. Γίνεται τουλάχιστον να μην με λυπηθεί. Να με λυπηθεί, όχι, να μ' αγαπήσει. Σα φωτιά τριγύρω της ανέβαινε η αγάπη δική μου. Έπρεπε να την κάψει. Είχε καρδιά ή δεν είχε, ήταν πεπρωμένο η φλόγα αυτή να την αγγίξει. Γιατί αγάπη τέτοια δεν στάθηκε στον κόσμο ποτέ. Και ποιος μπορεί να ξεφύγει όταν αγαπάς με τόση ζάλη, με τόση ορμή. Ήταν αδύνατο η Λέλα. Ήταν αδύνατο η Λέλα να μείνει αδιάφορη και κρύα. Να περπατεί με το μαλακό της στο χαμόγελο. Και όταν την αντάμωνα ήσυχα να διαβαίνει και μόλις να με βλέπει. Και τον πάγο και τους βράχους αυτούς εδώ θα τους διείς να κορώνουν άμα τους βάλεις πίθα παρμένη από μέσα από την καρδιά σου. Όλα τα έχω παρατηρημένα. Έτσι μόνο για τούτο μοναχά το λόγο με μιας κατάλαβε η Λέλα. Πες το φως μου. Σαν που το είπες εκείνη τη νύχτα. Πες το, Λέλα, να το ξανακούσω. Όχι, μάρμαρο δεν ήταν. Την ψυχή της άκουσα. Την ψυχή της που με μιλούσε. Κατέβαινα τη σκάλα στα σκοτεινά. Κρέμουνταν το λιχναράκι μισοσβησμένο στο ταβάνι. Και να πάλε που τίποτες δεν βλέπω. Σκότος. Πάντα το σκότος που με τυφλώνει. Η Λέλα. Βλέπω άξαφνα τη Λέλα που πηγαίνει απάνω στην κάμερή της. Βρέθηκα πλάγι της, κοντά-κοντά. Και σαν μισοπεθαμένος ψιθύρισα που μόλις μπορούσε να το πάρει το αυτί της. Λέλα, είσαι εσύ. Ναι. Γυρνά και με λέει. Τη φωνή της δεν θα την ξεχάσω στη ζωή μου. Η φωνή της. Άκουσες άγγελο να λαλεί και με μια λέξη να απαντήσει. Ναι. Ναι. Το είδα. Το ξέρω. Μη γυρεύεις άλλο να σε πω. Πάει να φύγει και σκουντάφτει το μικρό της το ποδαράκι. Κοντεύει να πέσει, τη βαστώ. Με καίει ακόμη το πετσί της. Λέλα, δεν έπαθες τίποτες. Λέλα μου, πες το. Όχι, όχι, είναι αργά. Καληνύχτα. Καληνύχτα, Λέλα. Ύπνο καλό. Κοιμήσου καλά. Καληνύχτα. Και γίνεται άφαντο το παιδί μου. Είδες νύχτα καλή. Βαριές οι ώρες και κύματα οι λογισμοί. Θα θελήσει. Δεν θα θελήσει. Πώς να της το πω. Και μπορώ να της πω τίποτες. Έχω δικαίωμα. Ίσως τρόμαξε και έτρεμε η φωνή της. Το φαντάστηκα πως γυναίκα μου θα γίνει. Όχι, δεν θα θελήσει. Με έπιασε φόβος. Από την ξενιτιά που μας ήρθε κάτω στην πατρίδα της, εκεί κάτω στη Δύση, ίσως έταξε τίποτες κανενός. Σα γυρίσει πάλι πίσω. Κάτι θα με κρύφτει. Είναι αδύνατο με την ομορφιά της να μην την αγάπησε όποιος την είδε. Για τούτο κάμνει πρώτα την αδιάφορη και παίζει και γελά. Για τούτο μόλις μια λέξη ξέρει να με πει εκεί που η αγάπη με τρελαίνει. Για τούτο κάθεται ώρες και συλλογιέται.
όλα τα έχω παρατηρημένα. Αν είναι αλήθεια, να με το πει παστρικά, δεν έχω δίκιο. Να με το πει ορθά κοφτά και κάνω όρκο που τραβιούμαι και φεύγω. Δεν με βλέπει πια. Καλιά τη δική μου τη ζωή παρά τη ζωή τη δική της να χαλάσω. Θα φύγω και μπορώ. Καληνύχτα. Δεν γίνεται έτσι να τυραννιούμε. Με έπνιξε αυτή η καταχνιά. Φτάνει. Γλίτωσα. Ο τείχος τρυπά. Φαίνεται ο ουρανός. Στο περιβόλι μας εκεί κάτω. Στο περιβόλι μας είναι πίσω σικές και πλάτανοι. Μα έχει μια πόρτα δεξιά ο Μπαξές. Μια πόρτα που βγαίνει πλάγι στο δρόμο. Στο δρόμο δεξιά μεριά. Μια πόρτα μικρή, καταραμένη. Άνοιξα και μπήκα τότε σ' εγώ. Είναι ίσκιος και δροσιά στο περιβόλι μας πίσω. Τι αγαθό που είναι το περιβόλι. Τι καλοσύνη που την έχει η αυγή. Γλυκοχαράζει για να χαίρεται ο κόσμος. Το πρωί είναι άπειρο το φως. Το πρωί γεμίζει ο ουρανός χαμόγελα. Βάζει ρούχα καινούρια και γιορτάζουν τα περιβόλια. Λέλα, κάθου, μη σηκωθείς. Μείνε ακουμπισμένο στη σικιά που σε σκεπάζει ολόχρυσό μου κεφαλάκι. Τα φύλλα κουνιούνται αγάλια και σε λένε καλημέρα. Τι ωραία που είσαι. Τρέμει η καρδιά μου που θα ραγίσει. Ακούς τη ελαιόψη θηριστά, χαμηλά, ντροπαλά. Αγάλια, σαν τα δέντρα που σε μιλούνε. Σε χαδεύει η φύση όλη και η φωνή μου σε χαδεύει. Λέλα, μη σε φάνει ξένο το ρωτημά μου. Λέλα, πες το, σε παρακαλώ. Τι σε πειράζει να με το πεις. Ίσως άφησες εκεί κάτω στην πατρίδα κανένα φίλο. Ίσως κανέναν που αγαπάς. Όχι. Με κάμνει σιγά. Πουθενά δεν έχω φίλο. Και της έπιασα το χέρι. Και με φάνηκε πως ο κόσμος ήταν δικός μου. Κομματάκια. Όχι, δεν θέλω ακόμη. Έπρεπε πάντα να συλλογιούμε το περιβόλι με τη χαρά του. Μ' έρχεται ησυχία όταν το θυμούμε. Αλήθεια που έφεγγε τότες πολύ. Ο ήλιος μετάιζε φως. Διψούσα και τόπινε η ψυχή μου. Τι παράδοξα. Τη διαμαντόλαμπα μάτια που τα είχε η Λέλα. Στα μάτια της μέσα ήταν αχτίδα κρυμμένη. Άνοιγε τα βλεφαρά της και η νύχτα σπιθοβολούσε. Τι καλά που ήξερε να με μαγέψει. Πού τα βρίσκε τα γλυκά, τα χαριτωμένα, τα ουρανόφωτα λόγια που μ' έλεγε. Τι απλά, τι άκακα που μιλούσε. Δεν θα ξαναζήσω άλλη τέτοια χρονιά. Μη σε μέλη. Μην τυραννιέσαι, Καρλή. Είναι πιο φρόνιμο, πιο σωστό να μην το πούμε κανενός. Μη βιάζεσαι, Καρλή μου. Ξέρω πως δεν είμαι για σένα. Δεν γίνεται, το ξέρω. Μην πεις όχι, Καρλή. Η κακόμοιρη εγώ. Τι αξίζω να με πάρεις γυναίκα. Ο πατέρας σου δεν θα θελήσει ποτέ. Και ντρέπομαι μόνο να το βάλει ο νους μου πως μπορεί να μάθει τέτοιο πράγμα.
ξέχασες πως είμαι φτωχοκόριτσο και ξένο. Πως με έφεραν εδώ για να συντροφεύω την Ελένη, να κάθουμε μαζί της. Έχουμε καιρό. Βλέπουμε κατόπι. Αν το πεις θα μας χωρίσουν. Και μ' αρέσει τόσο να μιλάς και να σε κοιτάζω. Ίσως πάλι φταίω εγώ που σ' άκουσα εκείνο το βράδυ που αποκρίθηκα ναι. Τι να κάμω. Αχ, δεν ξέρεις, με φαίνονταν τόσο παράξενο. Δεν φανταζόμουν πως θα μ' αγαπήσει κανένας. Δεν μπορούσα να το πιστέψω πως θα μ' αγαπήσεις εσύ. Εσύ. Καθούμουν ώρες και συλλογιούμουν. Έπειτα, τι να σε πω. Χωρίς να το θέλω, χαίρομουν και γελούσα που το συλλογιούμουν. Η ζωή μου σαν άλλαζε με μιας. Όχι, Καρλή, να μην το πούμε ακόμη κανενός. Τι καλό πράγμα που είναι να έχει κανείς ένα κρυφό και μέσα του να το φυλάει. Να είσαι ήσυχος, φίλε μου καλέ. Εγώ δεν λυπούμαι. Δεν το μετανιώνω. Ό,τι έκαμα, το ήξερα και το έκαμα. Να βασανίζεσαι εσύ και να σε αφήσω παραπονεμένο. Δεν μου ήτανε δυνατό. Το ήθελα και το έκαμα. Δεν μπορεί κανείς να με πει τίποτης. Είναι δική μου δουλειά. Ό,τι έχω πάρτο στο δίνω. Όχι, δεν λυπούμε. Ίσως παίζεις εσύ μαζί μου. Έχεις τώρα σαν παιχνιδάκι σου, Καρλή. Είναι δικό σου το παιχνιδάκι. Κουράστηκα πια και δεν μπορώ. Θα πέσω κατά γης. Θα σφάλιξω τα μάτια. Να βλέπω μόνο τη Λέλα και να την ακούω. Δεν έχω φίλο πουθενά. Ναι. Αυτό μπορείς να το πιστέψεις. Θα πει πως δεν αγαπούσε ή πως δεν αγάπησε κανέναν εκεί κάτω στον τόπο της. Μα θα πει άραγες πως δεν την αγαπούσε ή πως δεν την αγάπησε ποτέ και κανένας. Τι τάχα. Δεν γύρεψε κανένας να την πάρει. Δεν της είπε κανένας τουλάχιστον δύο γλυκά λόγια. Δεν άρεσε κανενός. Πώς γίνεται. Ανατράφηκε σε μια τέτοια πόλη και δεν βρέθηκε κανείς να της κάνει ένα κοπλιμέντο ή λίγη κόρτε ή να την κοιτάξει καλά στα μάτια ή να της δώσει να καταλάβει τίποτης ή να μην ξυπαστεί από την ομορφιά της. Δεν γίνεται. Μπορεί εκείνη να μην αγάπησε. Πάει καλά. Μα να μην αγαπήθηκε. Άλλος λόγος. Γιατί τότε δεν με το λέει. Αφού με κρύφτει μικρά τυποτένια πράγματα, μπορεί να με κρύψει μια μέρα και μεγαλύτερα. Το είπε η ίδια. Της αρέσουν τα κρυφά. Είναι καλό πράγμα να έχει κανείς ένα κρυφό και να το φυλάει. Μήπως είναι κρυψιάρα. Κάτι θα τρέχει, το ξέρω. Και τώρα κάτι θα τρέχει, το βλέπω. Όλα τα έχω παρατηρημένα. Ένα είναι βέβαιο, που την αγαπώ. Την αγαπώ, αυτό είναι βέβαιο. Είναι το μόνο βέβαιο. Να πάρεις μια ώρα από τη ζωή μου, ό,τι ώρα θέλεις. Να την κόψεις, να την κάνεις κομμάτια, κομματάκια. Ακόμη πιο μικρά κομματάκια. Δεν θα βρεις μια ψύχα καιρό που να μην είναι και εκείνη μέσα. Πάντα και πάντα εκείνη να συλλογιούμε. Γιατί και στον ύπνο μου μπήκε. Περιχύθηκε στη ζωή μου. Και σαν το νερό παντού μεριά τη γεμίζει. Όταν είναι μακριά, άμα δεν την έχω κατάστηθα μπροστά μου, άμα βγει, άμα καθίσει με την Ελένη, άμα πάει στον περίπατο, άμα δεν την βλέπω, το μάτι μου στο κυνήγι και πίσω της η ψυχή μου. Απελπισιά και λαχτάρα ώσπου να την ξαναδώ. Τι κάμνη, με θυμάται. Και δεν παίρνω την αναπνοή μου. Και από το πρωί ως το βράδυ όλο το ίδιο. Μήπως εγώ γελώ και χαίρομαι και σεριανίζω και χωρατεύω. Μπορώ να πιάσω δουλειά. Μπορώ τίποτες να αρχίσω. Μια τρύπα στον τοίχο και όλο να τη βλέπω. Εγώ την αγαπώ. Αυτό είναι βέβαιο. Αυτό είναι το μόνο βέβαιο. Είναι βέβαιο, ακόμη πιο βέβαιο.
Όχι που δεν μ' αγαπάς, αν που την αγαπώ, μα που μήτε ξέρει, μήτε κατάλαβε την αγάπη μου όλη. Δεν την ακούς πως μιλεί, δεν τα ξεχνώ. Μη σε μέλη και να είσαι ήσυχος. Μη βιάζεσαι, μην τυρανιέσαι. Μπορώ να μην τυρανιούμε. Ήσυχη τη θέλεις την αγάπη και αγάπη τη λες. Ναι, είσαι ήσυχη, είσαι φρόνιμη εσύ. Ώρα σε προσμένω, καρτερός στο σπίτι μονάχος. Γυρίζεις και όταν μπορέσω μια στιγμή να σε δυο, μήτε βλέπεις τα βασανά μου. Ξέρω τώρα γιατί μ' αγάπησες, για να μην βασανίζουμε, για να μην μ' αφήσεις παραπονεμένο. Με λυπήθηκες, δεν μ' αγάπησες. Εγώ θέλω την καρδιά σου. Έρχεσαι χαρούμενη, χαμογελάς και δεν με λες. Καρλή, καλέ μου Καρλή, μην πονείς και πονώ σαν και σένα. Δεν νιώθεις την αγάπη. Κι ύστερα με λες πως ίσως παίζω μαζί σου. Μην παίζουμε παρακαλώ με την κούκλα για τη σπάνη. Να μην βιάζουμε, να μην θέλω να το μάθει ο κόσμος όλος πως είσαι δική μου. Να κρύφτουμε, να φοβούμε από το φως, να μην σε γυρεύω στον ήλιο. Να μην γυρεύω τον ήλιο. Και ποιος μπορεί να με πει τίποτης. Δεν είμαι 34 χρονό άντρας. Να γίνεις εσύ γυναίκα μου και να μην χαρεί η γης όλη. Ποιος άραγε μπορεί να μην χαρεί. Θα πειραχτεί μήπως κανένας. Γιατί να μην το πούμε κανενός. Είναι ζωή αυτή που τραβώ. Να χάνουμε για σένα. Κάθε ώρα να σε ζητώ. Να θέλω τα μάτια σου και τη φωνή σου. Από πάνω σκάτω να σε λατρεύει η ψυχή μου. Και κοντά μου να μην είσαι. Δεν πρέπει λοιπόν να σ' αγαπώ. Κάτι λόγο θα έχεις. Δεν θα ξανακούσω πάλι τη λαλιά της. Αγριεύουμε μέσα στη μοναξιά. Να την επάλη που βγήκε. Που πήγε απάνω στο σταυροδρόμι που μ' αφήνει. Λέλα μου, Λέλα μου, Λέλα. Είναι μια γλύκα το όνομά σου. Πότε θα σ' αρπάξω να φύγω, να πάμε μακριά οι δυο μας μαζί. Να ξαπλώσει από πάνω μας ο ουρανός στη γαλανή του φορεσιά. Δεν είναι, δεν υπάρχει κανένας τόπος πουθενά που να μην πονεί η καρδιά, που να ανασάνει η ψυχή μας, κανένας ήσυχος, ολόφεδρος τόπος, ηλιολουσμένος, που να μην μαρτυριούμε. Δεν κάθεται πουθενά, δεν έχει σπίτι η ευτυχία. Να πάμε κι εμείς μια φορά να τη βρούμε. Λέλα μου, μη μ' αφήνεις. Μια στιγμή να μη σε δυο χάθηκε ο κόσμος. Και δεν το νιώθω. Και δεν το ξέρω που δεν μ' αγαπά. Όταν έρχεται και της πιάνω το χέρι, μόλις με σφίγγει το χέρι. Όταν την απαντώ στη σκάλα, μια ματιά μόλις και φεύγει. Γέρνει στο στήθος μου απάνω το χρυσό της το κεφαλάκι όταν είμαστε μόνοι, όταν την έχω και τη βαστώ, όταν είναι στην κάμερή της. Μα πού τα φιλιά, τα λολά φιλιά που της δίνω. Με κάθε φιλί με φαίνεται πως μπαίνει η ψυχή μου μέσα στην ψυχή της. Μα η φλόγα η δική μου δεν την καίει. Δεν την έκαψε ποτέ σαν που με καίει εμένα. Λέλα, Λέλα, τρελαίνουμε για σένα και σε διψώ. Τι τραβιέσαι, σκιάζεσαι και φεύγεις. Έλα πάλι στο πλευρό μου, είναι νύχτα. Εσύ που αγαπάς τα κρυφά και κανένας δεν μας βλέπει. Ποιο να φοβάσαι. Φοβάσαι κανέναν και τη νύχτα θέλεις να κρυφτείς. Θυμούμαι τι με είπες. Εγώ τώρα δεν το ξεχνώ. Έχουμε καιρό να μην το πεις κανενός. Γιατί αν το έλεγα θα το μάθαινε εκείνος. Σώπα, σώπα, να μην ακούσω τη φωνή σου. Αν ακούσω τη φωνή σου μπορεί πάλι να σε πιστέψω και δεν θέλω. Και δεν πρέπει να σε πιστέψω. Τι αξίζω να με πάρεις γυναίκα. Ναι, τι αξίζεις.
Τώρα το ξέρω τι αξίζεις, γιατί το είδα. Ποιος είχε δίκιο? Ο Καρλής, πάντα ο Καρλής. Μαζί μου ή με κανέναν άλλον, το ίδιο της είναι. Εκείνη ξέρει τι κάνει. Εκείνη δεν της κοστίζει τίποτης. Και για τούτο είναι κρύα μαζί μου. Μάρμαρο και χιόνια. Χιόνια βουνό που δεν λιώνει. Κατάλαβα με μιας. Τ' αγάπησα εκείνο το γράμμα. Γιατί με έφεξε σαν το κερί και ξεκαθάρισα την αλήθεια. Ανεβαίνω στην κάμερή της και τα βλέπω. Κομματάκια, κομματάκια χαρτί. Σκόρπια κατά γης. Ξεσκισμένα ψηλά ψηλά. Και σκύφτω και τα μαζώνω ένα-ένα. Και απάνω στο ένα τη διάβασα τη λέξη. Αγάπη μου. Και το γράψιμο το γνωρίζω. Κομματάκια, κομματάκια. Το ένα μόνο γραμμένο. Κάτασπρα καμιά δεκαριά. Γιατί τα μαύρα τα ρίξε στη φωτιά. Την προσμένω να έρθει να δει ό,τι θα με πει. Όλεθρος και χαμός. Κομματάκια, κομματάκια. Ναι, κουρέλια την κάμα με τη ζωή μας. Να τη νεράιδα, την ψεύτρα, να τη σκύλα που μπαίνει. Και πριν ανοίξει το χείλι την αρπάζω από το χέρι. Εδώ, αμέσως εδώ, πέσε χάμου και φίλησε πόδι. Παρακάλλει να μη σε σκοτώσω και φώναξε. Φώναξε δυνατά να σ' ακούσω που με γέλασες. Που το σιχαμένο σου στόμα ψευτιές ξερνά και μόνο ψευτιές. Από που έρχεσαι, που κυλιώσουν. Και την τραβώ και τη σφίγγω τα μπράτσα που τα ξεσκίζω με τα νύχια μου. Την πετώ πάνω στο κρεβάτι, την πιάνω από το λαιμό. Να τη χτυπήσω, να την πατσίσω, να τη στραγγαλίσω. Κάτι να τη σκάμω. Το γράμμα, το γράμμα, πιανού είναι το γράμμα. Και να πάλι που με μιλεί, να που ακούω πάλι τη φωνή της. Καλή μου, καλή, μια στιγμή μόνο. Ό,τι θέλεις να με κάνεις, πρώτα να σε πω. Δεν είναι για μένα το γράμμα. Με το φέραν το πρωί, σήμερα το πρωί. Σε φοβούμαι. Όλα, όλα θα στα εξηγήσω. Και αρχινίζει και μαραδιάζει ένα σωρό παραμύθια. Η φωνή της, η γλυκιά της η φωνή. Με τα λέει και τα πιστεύω. Πώς να μην την πιστέψεις. Άμα σε μιλήσει, άμα τη δεις. Δεν είναι δική μου τώρα που την έχω κοντά μου, τώρα που τη βλέπω. Δεν είναι τα λόγια της ζάχαρη και μέλι. Γονατίζω μπροστά της, χέρια και πόδια της φιλώ. Λέλα μου, σκότωσέ με να τελειώσω. Διές με που κλαίω σαν το παιδί. Δεν το νιώσες ακόμη πόσο σ' αγαπώ. Δεν το φταίς εσύ που πονώ. Το φταίει η αγάπη που σ' έχω. Λέλα μου να με λυπηθείς. Αρνή σου θα γίνω, κοίταξέ με. Τα ματάκια σου δώσε με, τα ματάκια σου να τα έχω πάντα μαζί μου. Πάντα να μ' ακλουθούν και να φέγγουν. Τότες πια δεν τυραννιούμε. Έπρεπε να σε μισήσω, Καρλή, και δεν σε μισώ. Δεν ξέρω και η ίδια τι μου γίνεται. Είμαι ακόμα παιδί. Είμαι άπραχτο παιδί. Εσύ τόσα είδες, τόσα έμαθες. Εσύ είσαι άντρας, ναι. Το κατάλαβα πως δεν παίζεις μαζί μου. Ίσως έχεις δίκιο που παραπονιέσαι. Και θέλεις να γελώ, δεν γελώ. Δεν θέλεις να χωρατεύω, δεν χωρατεύω. Μπορώ εγώ, Καρλή μου, να ξέρω την αγάπη σαν και εσένα. Ακόμη τρέμω που το θυμούμε. Πώς μ' άρπαξες, πώς με τίναξες. Κόντεψες να με δείρεις. Οι τρίχες σου ολόρθιες, σηκωμένες και φρενιασμένη κάθε ματιά σου. Έπρεπε να σε μισήσω, Καρλή. Και δεν μπορώ να σε μισήσω. Δεν ξέρω τι μου γίνεται. Την αγάπη μου θέλεις. Όσο μ' αγαπάς, αγαπώ κι εγώ τώρα. Καρλή μου, Καρλή, πες μου τα αλήθεια, πως μ' αγαπάς, να τα ακούσω. Εσένα, Λέλα, να μη σ' αγαπώ. Και την παίρνω στο στήθος μου απάνω. Και στο στήθος το δικό της με φαίνεται πως νιώθω τη φλόγα. Την ίδια φλόγα που εμένα με καίει. Με φαίνεται πως την ένιωσα τότες. Ο κόσμος είναι μικρός. Τι μικρούτσικος που είναι. Μέσα στην καταχνιά θολοσκεπάζονται, χάνονται όλα και τίποτες πια δεν υπάρχει.
σαν να μην είχε ουρανό και θάλασσα και καράβια. Λιγάκι ήλιο, παρακαλώ. Τώρα που δεν τη βλέπω, στεναχωριούμαι και τη γυρεύω. Τεντωμένος ο νους μου, κουρδισμένος, τσιτωμένος και τη συλλογιούμαι. Εγώ ξέρω. Ένα κομμάτι από εδώ, ένα κομμάτι από εκεί. Σκόρπια κατά γης. Έτσι είναι και αλήθεια. Τα μαζώνεις, τα βάζεις το ένα μετάλλο, τα ταιριάζεις. Άξαφνα βγαίνει το νόημα. Βγαίνει και η αλήθεια. Την ξεσκίζουμε για να μην τη διούμε. Μα σκύφτεις και την πιάνεις. Αν ήταν τύπο της, πολύ πιο φρόνημα θα έκαμνε. Πολύ πιο σωστά να με το πει για να το ξέρω. Σκέψου το, Λέλα. Δεν θα θύμωνα. Δεν θα έλεγα λόγο. Αχ, μόνο να την κλειδώσω. Να βάλω και μάνταλο για να μην της γράφει κανένας πια. Παραμύθια, παραμύθια, μαράδιαζε παραμύθια. Αφού αγαπούσε την αδερφή μου εκείνος ο καταραμένος, πώς δεν με έγραφε εμένα. Η Λέλα είναι δική μου, μη την αγγίξεις. Τάχα, γιατί και εκείνος, λέει, είναι ξένος στην πόλη. Γιατί δεν τολμά. Γιατί βλέπει πως ακούμε τη Λέλα. Γι' αυτό θα πάει να της γράψει. Η Λέλα θα τον προστατέψει. Η Λέλα θα σηκωθεί να πει του πατέρα πως θέλει η αφεντιά του να πάρει την Ελένη ή εμένα να με μιλήσει. Και που το φαντάστηκε πως μπορεί η Λέλα να με μιλήσει. Παραμύθια, παραμύθια. Πρώτα-πρώτα πως έβαλε τέτοιο πράγμα στο νου του. Τι, που δίνει στην Ελένη μαθήματα μουσική πρέπει να πάει να την αγαπήσει. Ποιος καυκέται μπροστά μου για αγάπη. Εγώ τον έφερα σπίτι. Εγώ να του δώσω δρόμο. Αμέσως να πάρει άλλο δάσκαλο η Ελένη, να μην είναι πάντα στο μάθημα η Λέλα. Να φύγει αυτός, να ξεπαστρευτεί, να μην φανεί πια. Να χαρούμε την αγάπη στα γεμάτα. Θέλω να μοιάζει η ζωή της με την ήσυχη την ακρογιαλιά που κοιμάται μέσα στα λιμάνια. Θα στρώσω και τον άμμο, θα μαλακώσω και το χώμα. Αφού την αγαπώ, τι μας λείπει. Δεν μπορώ να ζω σε μια κόλαση τέτοια, είναι πίσα και βράζει. Λέλα, πότε θα σε φιλήσω στο στόμα, δίχως να συλλογιούμε πια τίποτης άλλο. Πότε θα ξεχάσω τους καημούς. Αγάπη μου εσύ, γιατί με σκοτώνεις. Τι σε έκαμα και με καταστρέφεις, δεν με λυπάσαι. Και μπορώ να το ξεχάσω. Εγώ έχω μάτια και βλέπω. Και αυτό σου το λένε ζούλια. Να βλέπεις είναι ζούλια. Μάζωξε πουθενά δύο ιδέες. Βάλ τις δίπλα τη μία στην άλλη. Πάρε κλωστή να τις ράψεις. Δείξε πως έχεις νου και κρίση. Πως κάτι νιώθεις από λογική. Θα σε πουν αμέσως ζουλιάρι. Ζουλιάρης εγώ δεν είμαι. Εγώ προσέχω και προσμένω. Εγώ είμαι καλός. Μου τόταξε και προσμένω. Με πρόφαση ή δίχως πρόφαση. Ό,τι αιτία κι αν είναι, δεν πρέπει να τον ξαναδεί. Δεν πρέπει να της γράψει. Λόγο δεν πρέπει να της πει. Λίγο-λίγο ξεφανερώνονται όλα και ξετρυπώνουν. Γκρέμισε πια το ντουβάρι. Κάθουμε και προσμένω στο παλιό μας το σπίτι. Στην πόλη εκεί κάτω. Εγώ έχω μάτια και βλέπω. Μη φοβάσαι. Τώρα είμαι ήσυχος. Δεν θυμώνω. Εδώ χρειάζεται κρύο αίμα και σκέψη. Κρυφά-κρυφά όλα τα παρατηρώ ένα-ένα και παίρνω και σημείωση. Θέλει το πράγμα συλλογή, πομονή και πονηριά. Μη φοβάσαι. Παράλογα και αστόχαστα δουλειά δεν καταφέρνεις. Λέλα, μη φοβάσαι, σε λέω. Φοβήθηκες εσύ ψεύτρα και δεν μου είπες την αλήθεια. Έτρεμες μη σε σκοτώσω. Άκουσες τη ταπεινά που με μιλούσε. Ύστερα για να το κρύψει, κάμνει πως μ' αγαπά και ρίχνει φωτιές στην αγκαλιά μου. Άναψε, κόρωσε με μιας. Εγώ έχω μάτια και βλέπω. Δεν λέω γρή, προσμένω, καρτερώ. Έτσι καμιά μέρα θα τους πιάσω.
πρέπει να τους πιάσω για να τις δείξω που με γελά. Να γλιτώσω και από αυτή την καταχνιά. Ναι, κατάλαβα τώρα. Ησυχάζω. Ώρες καρτερώ. Προσμένω να το μάθω. Και δεν έχω πάλι δίκιο. Ποιος λέει πως δεν έχω δίκιο. Τον είδα. Με τα μάτια μου τον είδα. Μόλις 3 μέρες ύστερα από εκείνα που της είπα. Εκείνος δεν προσμένει. Τον έβγαλα, τον έδιωξα. Όχι, πρέπει αμέσως να γυρίσει. Δεν ήταν όνειρο, τον είδα. Νάτος πάλι που ξετρυπώνει. Η αλήθεια ξετρυπώνει. Από το παράθυρο απάνω που κάθομαι και καρτερώ, τον είδα. Νάτος που ξεπροβάλλει. Όξω στο δρόμο τρέχει, τρέχει βιαστικά, πλάγι στο σπίτι. Έρχεται από εκεί πίσω που είναι η πόρτα του μπαξέ. Σαν άκουσα την πόρτα να τρίζει. Ας φαίνονταν αυτή η πόρτα από το παραθύρι και τους τσάκωνα αμέσως. Η Λέλα που είναι? Στο περιβόλι? Ορμό στην κάμερή της, δεν είναι. Κατεβαίνω. Να το σίσια που ανεβαίνει τα σκαλοπάτια του σπιτιού. Και εκείνη στο περιβόλι, μαζί του. Της γνέφω δυνατά. Στη στιγμή απάνω να πάει στην κάμαρή της. Σήμερα πια θα με πεις την αλήθεια, σας είδα. Ήσουνα μαζί του στο περιβόλι, δεν ντρέπεσαι? Πες το, φτύστο ή ξαναρχίζω. Καρλή, εκείνο που δεν είναι, δεν μπορώ να σου το πω. Ήμουνα μόνη, δεν είδα ψυχή. Πήγαινε ο ίδιος να σου το πει. Θυμήσου τις έλεγα την άλλη μέρα. Καρλή, την ιστερνή, τη μόνη φορά που με έγραψε, του είπα να μην μου γράψει πια, πως δεν ήτανε δουλειά μου και να μην με μιλήσει για τέτοια πράγματα. Θύμωσα και δεν έπρεπε να θυμώσω. Έπρεπε γλυκά και με τρόπο να την παρακαλέσω να ανέβει στην καμαρά της. Φοβήθηκε πάλι και πάλι μαράδια σε ψευτιές. Αν το έλεγε, ίσως μπορούσα να την πνίξω. Όχι, δεν λυσιάζω, να μην χαίρονται. Καλά, καλά, βλέπουμε κατόπι. Και κατεβαίνω. Κατέβηκα, ναι. Η μόνη ώρα που χάρηκα με τα σωστά μου. Ξάνοιξε η καρδιά μου πρώτη φορά. Ο ήλιος με πότιζε στην ψυχή. Ύστερα σκοτεινιάσει. Αναγάλιασα τουλάχιστον μια στιγμή. Ησύχασα, γιατί τώρα ήμουν πια βέβαιος. Λέλα, Λέλα, με καταστρέφεις. Μα ξέρω γιατί με καταστρέφεις. Κατεβαίνω και μου δίνουν το γράμμα. Δεν ακούτε τα γέλια που πετώ? Δεν βλέπεις την αλήθεια? Δεν σε θαμπώνει? Εμένα με στράβωσε το φως της. Τι κουτός που δεν το κατάλαβα ακόμη. Το διαβάζω το γράμμα. Το έφεραν τώρα, με λέει. Ήτανε γράμμα δικό του. Γράμμα του Μορφωνιού. Το βλέπω πάλι το γράψιμό του. Που φτάνει να το διώ και να τριχιάζω. Με γράφει εμένα. Πως αγαπά την Ελένη. Πως είναι σαν χαμένος. Και γιατί δεν θέλουμε να έρχεται πια σπίτι. Πως τρελαίνεται και δεν τολμά να μιλήσει. Μα πως τώρα πήρε πια απόφαση, τα ξέτασε, τα ζήγιασε, τα βάλε όλα σε τάξη. Πως έγραψε πρώτα της Λέλας να την παρακαλέσει, που ξέρει πως είμαι καλός και που δεν μπορεί πια να ζήσει αν είναι να μην ξανάρθει. Και δεν τέλειωνε το γράμμα. Αν είναι να μην ξανάρθει. Είδες εσύ τη λαμπρά που το στοχάστηκε? Θυμήσου τώρα το λόγο της. Πήγαινε ο ίδιος να στο πει. Το νιώσες? Στο περιβόλι μάνι μάνι του μίλησε. Πρόσεχε. Ο Καρλής έχει υποψία. Γράψ του άλλα θέματα να τον ξεγνιάσεις. Και το ξέρε πολύ καλά πως θα με γράψει. Τι δεν γράφει εκείνος για να ξανάρθει? Οι δυο τους μαζί τα έχουν ταιριασμένα, συμφωνημένα. Και για να μην το μυριστεί ο Καρλής, ας του κοπανίσουμε ιστορίες. Κομματάκια, κομματάκια ψευτιές.
Ο Καρλής έχει μάτια και βλέπει. Έχει μάτια και μαζώνει. Να πάρει την Ελένη για να είναι μέρα νύχτα στο σπίτι. Μαζί με τη Λέλα. Με τη Λέλα. Όχι, δεν θα γίνει τέτοιο πράγμα. Μήτε εκείνος, μήτε κανένας άλλος. Καλά, καλά. Καρτερό και προσμένο. Βράδιασε. Νυχτώνει. Είναι νύχτα και σκοτάδι. Πάει ο κόσμος να πλαγιάσει. Κρέμεται το λιχταράκι μισοσβησμένο στο ταβάνι ψηλά και τρεμοφέγγει. Κατεβαίνω τη σκάλα. Όλα σκοτεινά. Αχ, δεν είναι για μας τα λουλούδια. Δεν είναι τα τραγούδια για μας. Πάει το καλοκαίρι. Πάνε οι μαύρες οι σικές και τα δέντρα και τα φύλλα που κρυφά κρυφά τις μιλούνε. Ένας πόνος απέραντος με πνίγει. Θα πεθάνω από τον καημό. Η καρδιά μου φουσκώνει και τα κλάματα γίνονται πλημμύρα μέσα στην ψυχή μου. Όχι, όχι, δεν πρέπει. Κατεβαίνω τη σκάλα. Λέλα μου, είσαι εσύ? Είναι η Λέλα με τη γλυκιά της τη φωνή. Να την επάλη που ανεβαίνει σαν και πρώτα. Να η αγγελοκαμωμένη, η πιο θεόμορφη από όλες. Ο κόσμος δεν είδε τέτοια κόρη. Να το στόμα της και τα μαλλιά της και το ουράνιο το κορμί. Το κορμί που με τρελαίνει η μυρουδιά του. Καλή νύχτα. Καληνύχτα. Και τη αρπάζω ένα φιλί που ακόμη στα χείλια μου το έχω. Λέλα μου, Λέλα. Κανείς σε αγάπησε σαν εμένα. Ακουμπά στην πλάτη μου μια στιγμή. Σαν λίγο θυμισμένη. Αχ, εσύ ζωή μου. Με λέει. Ένα φιλί, να με δώσεις ένα φιλί, Λέλα, ένα φιλί. Γρήγορα, γρήγορα, μη μας δει κανένας. Καλή μου, σ' αγαπώ. Φεύγει, φεύγει, σκοτεινιάζει. Τι ερημιά που την έχει η κάμερή μου. Τραβιούμε στην κάμερή μου. Πέφτω και πλαγιάζω. Με παίρνει ο ύπνος. Έφυγε βιαστικά. Γιατί να φύγει? Που τρέχει? Ακόμη φοβάται. Μήπως ήταν όνειρο, Καρλή? Όχι, όνειρο τέτοιο δεν γίνεται. Δεν πρέπει να ήταν όνειρο. Δεν θέλω να ήταν όνειρο. Πέφτω και πλαγιάζω. Κοιμούμαι, δεν κοιμούμαι. Που να το ξέρω. Μέρα και νύχτα, ύπνος και ξύπνιος είναι το ίδιο. Γέρνα από εδώ, γέρνα από εκεί. Πέφτω στο κρεβάτι και κυλιούμαι. Σφάλνα τα μάτια σαν μπορείς. Μόνος, ολομόναχος. Έρημος απόμεινα και μόνος. Έφυγε. Έφυγε βιαστικά. Για να μην μας δει κανένας. Λέλα. Λέλα, πού είσαι? Όχι, όνειρο δεν ήταν. Όνειρο δεν μπορεί να ήταν. Άξαφνα τη βλέπω. Σαν που τη βλέπω ακόμη και τώρα. Σαν που τα βλέπω τα αναθεματισμένα αυτά τα ντουβάρια. Βλέπω το κάτασπρό της, το ολόχρυσό της, το κορμί. Και εκείνος, εκείνος κοντά της. Πλάγι της εκεί απάνω. Ορμό στην καμερή της, χυμό. Χυμό. Τη νύχτα είναι πιο εύκολο το πράγμα. Πολύ πιο εύκολο να γίνει. Γιατί δεν ακούω τη φωνή της? Γιατί δεν φαίνεται το πρόσωπό της? Ψευτιές πια δεν θα με πει. Πέτα εκεί απάνω. Ποτές να μην γίνει τέτοιο πράγμα. Όχι, μήτε εκείνος, μήτε κανένας άλλος.
να γλιτώσω. Γρήγορα, γρήγορα να μην ξυπνήσει. Σφίγγε, καρλί δυνατά, το χέρι μου στο λαιμό της. Σφίξε, να τη στραγγουλήσει στο λαιμό. Σφίγγε, σφίγγε δυνατά. Σφίξε και πάει, ξεψύχησε. Πάει, πάει η ζωή μου. Σκότωσα τη ζωή μου. Πάει. Και λέξη δεν είπε. Έλα εδώ, να σε δώσω στο στόμα. Απάνω στο στόμα ένα αθάνατο φιλί. Τώρα πια είσαι για πάντα δική μου. Εγώ ξέρω τι λέω. Ξέρω γιατί παραπονιούμε, γιατί βασανίζουμε. Εγώ το θυμούμαι καλά. Ίσια σε εκείνη τη στιγμή περιχύθηκε γύρω τριγύρω μου η καταχνιά αυτή που πια δεν μ' αφήνει και που με πνίγει. Κομματάκια, κομματάκια, κομματάκια. Λέλα, Λέλα που είσαι. Η Λέλα τώρα που λες να είναι. Λες να είναι στον τάφο της μέσα. Εκεί κάτω στη μαύρη γης. Πού είναι το ολόχρυσο, το ηλιόπλαστο το παιδί. Ή μήπως πήγε στον ουρανό πουθενά, απάνω στα αστέρια μακριά. Λες να είναι άλλος κόσμος. Δείξε με που είναι, γιατί εδώ μέσα τίποτες δεν βλέπω. Να τρέξω, να προφτάσω, να τη ρωτήσω. Λέλα, Λέλα, μοναδική μου αγάπη, Λέλα. Τώρα που πεθάναμε κι οι δυο μας, Λέλα. Τώρα που δε φοβάσαι. Τώρα να με το πεις αν ήταν αλήθεια. Εκείνο. Ο Καρλής είχε βάλει στη διαθήκη του να με στείλουν όλα του τα χαρτιά. Ήθελε να τα διαβάσω. Ίσως να δικαιολογηθεί, ποιος το ξέρει. Τόσα έγραψε στο φρενοκομείο. Αφού είχε γίνει το κακό στην πόλη, κατόρθωσαν οι φίλοι του να φύγει. Τον έφεραν πια τρελό στο Παρίσι. Έμεινε 2 χρόνια άρρωστος. Όταν πήγα στην εξοχή, εκεί τον άφησα. Μήτε εγώ, μήτε κανένας άλλος δεν μπορούσε να τον πλησιάσει. Μια μέρα πήγαν και του είπαν, τάχα της για να τον ησυχάσουν, πως η αδερφή του παντρεύτηκε και πήρε το νέο που την αγαπούσε. Μήτε θέλησε να τ' ακούσει. Θύμωσε και φώναξε. Δεν ήθελε ο δύστυχος να τ' ακούσει και γύρευε να μην το μάθει. Για να μην δει πως είχε σκοτώσει άδικα τη Λέλα. Ο Καρλής είναι στην πόλη γνωστός. Παντού είναι γνωστός ο Καρλής.